And we're back. Welcome. ΜΕΤΑ TRAH's First Aid Kit. Module 3. Volume 3. Volume or module? Yes. Yes. Volume or Module 3. Whichever you'd prefer. Welcome back. Number 3, 3 of 6. Halfway through. Είμαστε στα μισά, λέει. Yes. Τρίτο μάθημα, στα μισά. So we'll dive right in because we have lots of things to have fun with tonight. Ωραία, πάμε να κάνουμε βουτιά, λέει, κατευθείαν, γιατί έχουμε πολύ ωραία πράγματα να δούμε σήμερα. By now you're familiar with the idea, our metaphor, of building on a solid foundation. Ως τώρα είμαστε στην ιδέα του να χτίζουμε ένα σταθερά θεμέλια. Each module in this course has foundations for the training. Κάθε πράγμα που κάνουμε σε στην εκπαίδευση έχει θεμέλια. And we do that so that you can get this NLP knowledge, so you can better use the techniques. Και το κάνουμε αυτό για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι σημαίνει πραγματικά NLP και να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε τα πράγματα όπως πρέπει. And I know you have questions. Και ξέρω ότι έχετε ερωτήσεις. And that's good. Και αυτό είναι καλό. Because every lesson answers more questions so you can have more understanding of how the system works. Γιατί κάθε μάθημα έχει παραπάνω απαντήσεις, όλο και περισσότερες, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε πώς δουλεύει το σύστημα. And when I say the system, I mean the human system, not just the system of NLP. Και δεν εννοώ απλά το σύστημα του NLP, αλλά το ανθρώπινο σύστημα. So, and remember the cornerstone of our foundation, really the directive, the prime thing that we have to remember. Το βασικό πράγμα, το θεμελιώδες πράγμα που χρειάζεται να θυμόμαστε, is in order to create change in your life, you must first believe that change is possible. Είναι αυτό που μας έχει πει από την αρχή, ότι για να δημιουργήσουμε οποιαδήποτε αλλαγή, πρέπει να έχουμε το πιστεύω μέσα μας, την πεποίθηση ότι η αλλαγή μπορεί να συμβεί. People like to pretend change isn't possible, don't they? People like to pretend. People like to pretend that change isn't possible. Οι άνθρωποι τους αρέσει να υποκρίνονται, αν μπορώ να πω, ότι η αλλαγή δεν μπορεί να συμβεί. How many times have you heard somebody say, well, that's just the way I am? Πόσες φορές ακούσαμε κάποιον να πει, μα εγώ αυτός είμαι. When did they decide that? Και μεταξύ μας λέει, πότε το αποφάσισαν αυτό, ότι εγώ αυτός είμαι. Because at some point, they were someone else. Γιατί μέχρι κάποιο σημείο ήταν κάποιοι άλλοι. Right? That belief is evolved. Γιατί αυτό το πιστεύω εξελίσσεται, μεγαλώνει. Usually through experience of how they are because of how they were. Συνήθως μέσω της εμπειρίας του πώς είναι στο τώρα τους, από το πώς ήταν πριν. So if you think of it, the more someone thinks change is not possible, they're proving that it is. Και αν το σκεφτείτε καλά, εάν κάποιος κολλάει στο ότι δεν είναι πιθανή η αλλαγή, τόσο πιο πιθανή είναι βασικά. I hope that makes sense. Ελπίζω να καταλαβαίνουμε τι εννοεί. And if it doesn't yet, that's okay too. No. Καλλιόπη. Δεν καταλαβαίνω. Αν δεν πιστεύουμε στην αλλαγή, πώς μπορεί να είναι και πιο εύκολο να γίνει. Δεν το καταλαβαίνω. She doesn't understand. If we don't believe in the change, how are we supposed to make it happen? Exactly. Precisely my point. Ακριβώς αυτό. Βασικά τι κάνει. Αυτός πάει, μας λέει μια ευθεία από ό,τι έχω καταλάβει, τι είναι να ακούσουμε, και μια μας το λέει αντίστροφα για να το δουλέψουμε και ανάποδα στον εγκέφαλό μας. Αυτό καταλαβαίνω τι κάνει συνέχεια. Explain now. Do we go down the road? Because her question was very direct and very simple, so I had to answer. If I'm wrong, please correct me. That I think what you're doing
is giving us the reverse story sometimes to expand our brains, right? Because we don't understand always what you say. So this is the thing, right? I wouldn't ever not do that. Ναι, καλά. Λέει ότι δεν θα το έκανε ποτέ αυτό, αλλά εγώ δεν το πιστεύω. Because you wouldn't be here if you didn't believe in change, Δεν θα ήμασταν εδώ, λέει, αν δεν πιστεύαμε στην αλλαγή. right? And deep down, everyone knows change happens. Γιατί μέσα μας, πολύ βαθιά, όλοι ξέρουμε ότι η αλλαγή μπορεί να επιτευχθεί. But we want to grab onto the idea that something doesn't change. Αλλά θέλουμε να γραπωθούμε από την ιδέα ότι δεν αλλάζει, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα, είναι έτσι. So it's got to be me. I don't change. Οπότε αυτό πρέπει να είμαι εγώ. Εγώ δεν αλλάζω. Είμαι αυτό που είμαι. We call that baloney. Αυτό το λέμε μπουρδες. Right? So even if you don't really think you believe it, you can't not believe it. Okay. Ακόμα και αν πιστεύετε ότι δεν το πιστεύετε, το πιστεύετε. Αυτό είπε. Yeah. So, but it's helpful for someone who is coming to you for change that they believe that they can. Αλλά είναι σίγουρα πάρα πολύ βοηθητικό να έρθει κάποιος σε εσάς που πιστεύει ότι μπορεί να αλλάξει. Does that make sense? Αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι. Cool. Excellent. Let's see, we're going to the next gizmo here. Έχετε εικόνα, έτσι? Excellent. So last time we covered how the senses and the details influence the experience that we have of reality. Okay, την τελευταία φορά μπήκαμε στο όλο θέμα να καταλαβαίνουμε πώς οι αισθήσεις παίρνουν μέρος και γίνονται ένα για να μπορέσουμε να δούμε την πραγματικότητά μας. The senses gather all the data. Οι αισθήσεις μαζεύουν όλα τα δεδομένα. Visual, auditory, kinesthetic is the ones we focused on. Και αυτά που κάναμε, που συγκεντρωθήκαμε, ήταν το οπτικό, το ακουστικό και το κιναισθετικό της αφής. Then we run it through the, the filters. Μετά μπήκαμε μέσα στα φίλτρα. And the unconscious mind automatically filters just a little bit. It holds back 99.99%. Και είδαμε ότι αφήνουν το 99,99% ξέρω εγώ, ακάλυπτο. And what's left is what we consider to be reality. Αυτό που μένει από το 99,99% είναι αυτό που εμείς λέμε πραγματικότητα. Or the movie. Ή ταινία, όπως είπαμε την άλλη φορά. And then finally, we use language to be able to describe the movie. Και τελικά μάθαμε ότι χρησιμοποιούμε τη γλώσσα για να μπορούμε να περιγράψουμε την ταινία που έχουμε μέσα μας. But that's not all the language does. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό που κάνει η ανθρώπινη γλώσσα. Today we're going to get into the power of words. Σήμερα λοιπόν θα μπούμε στην δύναμη των λέξεων. We're going to look closer at how the words affect our perception of reality and change the way that we live. Θα μπούμε βαθιά στις λέξεις για να δούμε πώς είναι ικανές να αλλάξουν την πραγματικότητά μας και να αλλάξουν πραγματικά τον τρόπο που ζούμε. We're going to take parts of the types of words that people use to describe the world and look for what clues we can pick up from them. Θα πάρουμε κομματάκια από τους ανθρώπους από το πώς μιλάνε, από πώς εκφέρουν το λόγο τους, για να δούμε τι κόσμο έχουν δημιουργήσει μέσα τους, για να δούμε πώς αυτές οι λέξεις μπορούν να δημιουργήσουν ένα νέο κόσμο. We're going to look at common everyday sentences and phrases and figure out how they work in a particular context. Θα μπούμε να δούμε κοινές προτάσεις, κοινές ιδιωματικές προτάσεις, τις οποίες, εάν τις αναλύσουμε λίγο, θέλουμε να δούμε τι δίνουν, τι πρόσημο δίνουν στην καθημερινή μας εκφορά του λόγου. Good. And this is going to just mean our ability to improve our level of communication is going to go up. Και αυτό φυσικά θα μας δώσει την ικανότητα να
βελτιώσουμε τον λόγο μας στην καθημερινότητά μας. Okay. The words we use not only describe our reality, but it creates our reality. Οι λέξεις που χρησιμοποιούμε δεν περιγράφουν απλά την πραγματικότητά μας, αλλά την δημιουργούν. And like we looked at last week, it does that by subtly altering the way that we perceive that movie. Και όπως είδαμε την προηγούμενη φορά, αυτά βάζουν και την ταινία, όλη την αντίληψή μας βάσει της ταινίας που έχουμε, σε πραγματικότητα. So using the language pieces in a specific way is like having the combination to a safe. Οπότε το να χρησιμοποιούμε τις σωστές λέξεις μας πάει σε ένα άλλο επίπεδο για να αισθανόμαστε ασφαλείς με αυτό που εκφέρουμε. You can have all the right numbers, but if you don't have the right sequence, they're worthless. Μπορούμε να έχουμε όλους τους σωστούς αριθμούς, αν δεν έχουμε τη σωστή σειρά των αριθμών, μας είναι άχρηστη. Now, by now, you guys have all experienced what we're talking about. Μέχρι τώρα έχετε δοκιμάσει όλα όσα έχουμε πει, έχετε εμπειρία όλων αυτών που έχουμε πει. Every time you participate in the exercises and all the techniques that you learn here, you're actively changing the way you process the movie. Κάθε φορά που μπαίνετε στη διαδικασία να δουλέψετε με μία άσκηση, να το κάνετε με άλλον ή μόνοι σας, κάθε φορά αλλάζετε και από λίγο την ταινία σας. Change happens when the movie changes. If you change your words, you'll change the way you experience life. Εάν κάνετε την αλλαγή, εάν μπείτε στη δράση να κάνετε την αλλαγή, θα μπορέσετε να φέρετε αλλαγή. Και οι λέξεις, όταν εκφέρονται διαφορετικά, σωστά, με θετικό πρόσημο, μπορούν να αλλάξουν τη ζωή μας. Going back to last week, or last time we had a session, if we change the components or the sequences or how it's represented or what it means, it changes everything. Πηγαίνοντας την προηγούμενη φορά που είχαμε μάθημα, αλλάζοντας τη σειρά, αλλάζοντας τα στοιχεία, αλλάζοντας τις λεπτομέρειες, τις υποειδιότητες, μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα στην ταινία μας. Και αυτό το βιώσαμε. And so words are the way that we can easily access the filter system and make changes. Οι λέξεις, λοιπόν, είναι πάρα πολύ κύριες στο να αλλάξουμε το σύστημα των φίλτρων μας. So why is all this important? Και γιατί είναι όλο αυτό σημαντικό τελικά? That's a good question. I'm glad you asked. Άρα και λέει που ρωτήσαμε την ερώτηση αυτή, καλή ερώτηση. Because once you begin to listen actively to what people are saying and what they're not saying, you'll learn how they're filtering their reality. Γιατί όταν θα είμαστε σε επίπεδο να ακούμε πραγματικά αυτό που μας λέει ο κόσμος, αλλά και αυτό που δεν μας λέει, θα μπορούμε πραγματικά να δούμε τα φίλτρα που φτιάχνουν την ταινία τους, που αντιμετωπίζουν την πραγματικότητά τους. And when you apply that knowledge, when you speak to them, you'll be able to communicate more effectively into their reality. Και όταν αυτό όλο το βάλουμε σε εφαρμογή, μπορέσουμε να το βάλουμε σε εφαρμογή, θα μπορούμε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί στο πώς να τους βοηθήσουμε να αλλάξουν την πραγματικότητά τους. And when that happens, you'll have the flexibility in the situation and you'll have more confidence because you know what. Sorry, my bad. Και όταν αυτό συμβεί, θα είμαστε πραγματικά πιο ευέλικτοι, να μπορούμε να μπαίνουμε και να βγαίνουμε μέσα από το πρόβλημα, να το βλέπουμε και να δημιουργούμε τα καινούργια φίλτρα με ευκολία. Good. Now, I know maybe this sounds complicated. Ίσως να ακούγεται περίπλοκο αυτό. But I'm going to simplify it for our purposes. Αλλά θα το κάνω απλό, θα σας το δώσω απλό για τους δικούς μας σκοπούς. Not right now. You don't need to understand quantum physics or neuroscience to do this work. Δεν χρειάζεται να καταλαβαίνουμε κβαντική φυσική, ούτε νευροεπιστήμη για να το κάνουμε αυτό να δουλέψει. Just like you don't need to be an electrical engineer to open a light or cook on a stove. Όπως δεν χρειάζεται να είμαστε ηλεκτρολόγοι και μηχανικοί για να μαγειρέψουμε σε μια κουζίνα και να ανάξουμε ένα διακόπτη. Here's a secret. You're already doing it. Το μυστικό είναι εδώ, το κάνετε ήδη.
Everyone uses the words we're going to talk about today to communicate. Όλος ο κόσμος χρησιμοποιεί τις λέξεις που θα πούμε σήμερα για να επικοινωνήσει. And every word that we use has meaning. Και κάθε λέξη που θα πούμε φυσικά έχει νόημα. Think of it, every word has a connection into the filter system, the way we filter the movie. Σκεφτείτε το ως εξής, ότι κάθε λέξη έχει νόημα αν τη βάλεις σε όλο το πράγμα και να κάνει την ταινία να δουλέψει. We use words so automatically that we don't stop to think about them. Χρησιμοποιούμε τις λέξεις τόσο αυτόματα όταν μιλάμε, που δεν σταματάμε να τις σκεφτούμε. Imagine it's like having the keys to a powerful car, but putting water in the fuel tank. Φανταστείτε σαν να έχουμε τα κλειδιά για ένα πολύ δυνατό αυτοκίνητο, αλλά δεν χρειάζεται να βάλουμε καύσιμα για να προχωρήσει. Or if we continue the analogy of the safe, we know that from among all the numbers that exist, only a few specific ones can be used to open that door. Και ενώ υπάρχουν πάρα πολλοί αριθμοί, όλοι οι αριθμοί, μόνο ελάχιστοι και σε συγκεκριμένο σειρά μπορούν να ανοίξουν αυτή την πόρτα. And because we're aware of this, it makes it simple to make changes in someone's experience if we know how to listen actively and use the language and apply those words in a certain way. Και αυτό όλο μας βοηθάει ως εξής. Αν γνωρίζουμε τις λέξεις σωστά και μπορούμε να τις συμπληρώσουμε, να τις εφαρμόσουμε στο λόγο ενός ανθρώπου που μιλάει σε εμάς, όταν μπορέσουμε να ακούσουμε ενεργά τι λέει, εκείνη τη στιγμή, χωρίς να κρίνουμε το αποτέλεσμα, χωρίς να πάμε στο μετά, τότε μπορούμε να κάνουμε μεγάλη διαφορά με τις σωστές λέξεις. And then one last key here is the context. Και το τελευταίο κλειδί εδώ, βοήθειας για να μας δοθεί, είναι το περιεχόμενο. Context gives us the clues to figure out what the meaning is behind the language of the person that we're speaking to. Το περιεχόμενο είναι αυτό που θα μας δώσει όλη κόλλησα τώρα εγώ, την ουσία για να καταλάβουμε τι θέλει να μας πει ο άνθρωπος πίσω από τις λέξεις. The context also gives us insight into what the speaker intends in their mind, even if they don't know they do. Επίσης, το περιεχόμενο μας δίνει μια ιδέα στο τι θέλει να μας πει ο ομιλητής, ακόμα και αν ο ίδιος δεν ξέρει τι θέλει να πει ακριβώς, να πάρουμε εμείς μια ιδέα γενική. Imagine if you could figure out what motivates someone and what they believe simply by listening. Φανταστείτε να μπορείτε να είστε ικανοί να καταλαβαίνετε τι κινητοποιεί έναν άνθρωπο απλά και μόνο ακούγοντάς τον. So this can help us understand what the speaker is saying, what their perspective is, and figure out exactly what to say to them in order to interact with them experiencing their environment. Αυτό μας βοηθάει, κατά πρώτο λόγο, να δούμε τι θέλει να πει, πώς θέλει να το πάει, πού θα το πάει, πώς θα αντιδράσει στο περιβάλλον του. Όταν ακούμε ενεργά, μπορούμε να βοηθήσουμε. In short, when we consider the context, Όταν σκεφτόμαστε το περιεχόμενο and we discover the right codes, και ανακαλύπτουμε τους συγκεκριμένους, τους σωστούς κωδικούς and we put them in the right order, και τους βάλουμε στη σωστή σειρά τους κωδικούς αυτούς, that gives us the secret combination. αυτό μας δίνει τον μυστικό συνδυασμό. And we can use that to unlock the door to the subconscious vault of the listener. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το μυστικό συνδυασμό αυτόν για να ξεκλειδώσουμε την πόρτα του υποσυνειδήτου του ανθρώπου που μας μιλάει. Excellent. Any questions about that part? Έχουμε ερωτήσεις μέχρι τώρα? Perfect. Let's dive into these fun things we're going to talk about. Ωραία, ας βουτήξουμε μέσα, λέει. We're going to talk about something called presuppositions. Θα μιλήσουμε για κάτι το οποίο ονομάζεται προϋποθέσεις. These are just the linguistic assumptions that we make. Αυτές είναι οι γλωσσικές υποθέσεις που κάνουμε.
They're an important part of how language works, and we use them all the time. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε πώς δουλεύει ο λόγος, αν και τον δουλεύουμε συνέχεια. If we didn't, it would be impossible to communicate. Εάν δεν το χρησιμοποιούσαμε συνέχεια, θα ήταν αδύνατο να επικοινωνήσουμε. Imagine if we had to start every conversation from a place of zero understanding. Και φανταστείτε να ξεκινάγαμε την κάθε συνεννόηση, την κάθε επικοινωνία από το μηδέν, να μην καταλαβαίνουμε τίποτα. It'd be overwhelming. Θα ήταν πάρα πολύ, θα μας έβαζε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, γιατί θα ήμασταν, πώς να το πω τώρα αυτό, θα εκνευριζόμασταν, να το πω έτσι. Nothing. So if I were to say, for example, John and I are friends, Αν ήθελα να πω, για παράδειγμα, ο Γιάννης και εγώ είμαστε φίλοι, you know what I mean εσείς ξέρετε τι εννοώ, because you have representations for all those words. γιατί υπάρχει αναπαράσταση όλων των λέξεων μέσα σας. Ξέρετε τι σημαίνει φιλία, τι σημαίνει να έχω ένα φίλο, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. But what if you had no idea what John was? Αλλά τι θα γινόταν αν δεν ξέρατε τι σημαίνει η λέξη Γιάννης? Or what I was? Ή τι ήμουν εγώ, ποιος είμαι εγώ, τι σημαίνω εγώ? Or what friend was? Ή τι σημαίνει φίλος? Αν δεν Never ξέραμε mind. καν τι σημαίνει. Never mind the idea that John's a person. What's that? Μην κολλάτε στο ότι ο Γιάννης είναι άτομο. Τι είναι αυτό, αφού δεν το έχω στο λεξιλόγιό μου, δεν το καταλαβαίνω. Τι είναι αυτό? These presuppositions, these assumptions save time and they create understanding. Αυτές οι προϋποθέσεις, λοιπόν, οι υποθέσεις, μας γλιτώνουν χρόνο, μας κάνουν να καταλαβαίνουμε. And learning to actively listen for these, understanding what to look for, gives us insight how the person's processing their world. Και με το να καταλαβαίνουμε, να τις πιάνουμε στον αέρα, ας πούμε, αυτές ποιες είναι κάθε φορά, σε κάθε λόγο που ακούμε, μας δίνει τη δυνατότητα να μπαίνουμε πιο βαθιά στην επικοινωνία και να μπορούμε να ακούμε ενεργητικά. And then as an expert communicator, you can also use language keys to purposefully have the most profound impact possible. Και μετά, σαν ειδικός της επικοινωνίας, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα κλειδιά αυτά για να κάνεις φανταστικά αποτελέσματα να έχεις. Excellent. We're going to investigate a few of the important assumptions here. Πρόκειται να δούμε, να εξερευνήσουμε κάποιες από τις πιο σημαντικές προϋποθέσεις και υποθέσεις εδώ. Ah, okay, we're good. I hit the wrong switch. We'll go way deeper when we get into NLP practitioner, master practitioner level trainings if you come that far with us. But these are essential for today. Αν αποφασίσετε σε κάποια στιγμή μέσα σε αυτή την εκπαίδευση να μας ακολουθήσετε και πιο πέρα, σε μια πιο βαθιά, πιο προχωρημένη εκπαίδευση, θα τα δούμε όλα αυτά πολύ πιο βαθιά και αναλυτικά. Στο σήμερα θα τα δούμε στο βαθμό που τα χρειαζόμαστε και να τα καταλάβουμε και να τα χρησιμοποιήσουμε. So I have an acronym in English that probably won't help you a bit. Έχω ένα ακρονίμιο στα αγγλικά που προφανώς δεν θα σας βοηθήσει καθόλου στα ελληνικά. But in English, we call it BARTS. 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 B-A-R-T-S. Οκ, αυτό το BARTS είναι το ακρονίμιο που βοηθάει να θυμόμαστε κάποιες λέξεις στα αγγλικά προφανώς. So the first is beliefs. Το πρώτο λοιπόν έρχεται από τη λέξη πιστεύω. Για μας είναι το P. The A is awareness. Awareness είναι η αντίληψη για μας, είναι το Α. The R stands for rules. Το R στέκει για τους κανόνες, είναι το δικό μας κάπα. The T is for time. Το TAF έρχεται για το χρόνο, το δικό μας Χ. And the S is for space. Και το space δηλώνει τον χώρο, πάλι Χ. Before we get started into these, though, Πριν μπούμε λοιπόν σε αυτά, we have to talk about the most basic assumption of all. Πριν μπούμε λοιπόν σε αυτό, πρέπει να μιλήσουμε για τη μεγαλύτερη και πιο σημαντική υπόθεση των όλων, Which is existence. που είναι η ύπαρξη. Every sentence
has some form of existence. Κάθε πρόταση έχει κάποιο είδους ύπαρξη. Any noun refers to something and presumes it exists. Κάθε αντωνυμία αναφέρεται σε κάτι το οποίο υπάρχει. For example, there's a mountain behind John's house. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα βουνό πίσω από το σπίτι του Γιάννη. Now, in this sentence, John, his house, and the mountain all have to exist in order for this to be true. Σε αυτή την πρόταση, για να ισχύει, για να είναι πραγματική, πρέπει να υπάρχει και το σπίτι και το βουνό. Και ο Γιάννης. We won't spend a lot of time on the idea because it's literally everywhere. Δεν θα έχουμε πάρα πολύ χρόνο να σπαταλήσουμε στην ιδέα, γιατί αυτή είναι κυριολεκτικά παντού. But listening to what someone says gives you an idea of what they think exists. Αλλά το να ακούμε προσεκτικά κάποιον, καταλαβαίνουμε τη δική του οπτική από το τι πραγματικά υπάρχει. And maybe it does, maybe it doesn't. Και μπορεί να υπάρχει, μπορεί να μην υπάρχει. Για τη δική του αντίληψη όμως, το καταλαβαίνει ότι υπάρχει. And the other thing we need to remember is every sentence contains several presuppositions. Και το άλλο που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι κάθε πρόταση εμπεριέχει πάρα πολλές προϋποθέσεις. We're going to start with the category of beliefs. Και θα ξεκινήσουμε με τα πιστεύω, με τις πεποιθήσεις. It's one of the most widely used statement forms that we have. Είναι ένα από τα πιο μεγάλα χρησιμοποιημένα δηλώσεις, τις πιο μεγάλες που τις χρησιμοποιούμε πιο πολύ. This is simply a pattern commonly used to state a fact. Commonly used. Commonly used to state a fact. Αυτή είναι μια πατέντα που χρησιμοποιείται κοινώς για να δηλώνουμε το δεδομένο, Το γεγονός. το γεγονός. That was one, wasn't it? Αυτό είναι, δεν είναι? And that was too. Και αυτό ήταν επίσης. And so was. Και το άλλο. Literally anything someone says that they believe is a belief statement. Κυριολεκτικά, οτιδήποτε πει κάποιος που πιστεύουν, είναι μια δήλωση πιστεύω, πεποίθηση. You're listening for the verb to be. Εσείς θα ακούτε για το ρήμα να είμαι. Κάθε δήλωση ουσιαστικά, κάθε τι που λέμε έχει μέσα αυτό το είμαι, να είμαι, ουσιαστικά το ρήμα. So anything that says something is equal to something else or something means something else, like the mountain is behind John's house. Yeah. Or John's house is near the mountain. That's a belief. Ακόμα και να ακούσουμε από το στόμα του άλλου ότι το βουνό είναι δίπλα στο σπίτι, είναι μια πεποίθηση, μια δήλωση πιστεύω δική του, που αυτή είναι η πραγματικότητά του. Πραγματικά για μας, όπως το βλέπουμε, μπορεί το σπίτι να είναι δίπλα στο βουνό. Αλλά αυτός έτσι πως το εκφέρει, αυτό πιστεύει, αυτή είναι η αλήθεια του. Okay. Next is any statement that has a reason or a cause. Μετά από κάθε δήλωση που υπάρχει μία αιτία ή ένα αποτέλεσμα, Statements like with because is a clue. μία δήλωση που χρησιμοποιεί το γιατί ή το επειδή είναι ένα στοιχείο. If X, then Y is another one. If X. If John has a house behind, if John, if something is something, that's something else, yeah? Ναι, αυτό σε παρεκκλησία, αλλά σημαίνει ότι αν κάτι βρίσκει κάτι άλλο που είναι κάτι τέτοιο, αυτά τα κάτι για αυτόν είναι στοιχεία. Είναι υπαρκτά, είναι δεδομένα. If John looks out the window, then he can see the mountain. Εάν ο Τζον δει έξω από το παράθυρο, τότε θα μπορεί να δει το βουνό. Or as John sees the mountain, he wonders if he should climb it. Ή όπως βλέπει το βουνό ο Τζον, αναρωτιέται αν μπορεί να το σκαρφαλώσει. Okay. Any statement that has a choice, like either. Go ahead. Sorry. Κάθε δήλωση που περιέχει μια επιλογή.
Like it's either A or B. Είναι ή. Θα κάνω α ή το β. John could climb the mountain or just think about it. Ο Γιάννης θα μπορούσε ή να το σκαρφαλώσει το βουνό ή απλά να το σκεφτεί. And choice could also appear as a list. Και η επιλογή φαίνεται σαν list. Σαν like a list. Like numbers, like a list of things. Σαν λίστα, σαν αριθμό. Yeah, I'll give you an example. First, John noticed the mountain near his house. Πρώτα, ο Γιάννης παρατήρησε ότι το βουνό είναι δίπλα στο σπίτι του. Next, he thought about climbing it. Μετά, σκέφτηκε ότι μπορεί και να σκαρφαλώσει. Finally, he decided to just do it. Τελικά, απλά αποφάσισε να το κάνει. That's a three-section list. Αυτό, μάλιστα. Αυτό είναι 3 ειδών λίστα. Είναι 3 τομείς σε λίστα. Now let's put the important part here. Why is that important? Ας βάλουμε το σημαντικό εδώ. Γιατί είναι αυτό σημαντικό? Has anybody been wondering that? Αναρωτήθηκε κανείς? It's like, where is Jay going? He's lost his mind. Πού πάει, ας πούμε, ο Τζέι, τι λέει? Φέρε το μυαλό σου πίσω. Ότι προσπαθείς να εξελίξεις τον εαυτό σου. Εγώ αυτό καταλαβαίνω από αυτό που λέει. Εξέλιξη. Δεν ξέρω. Understanding that you're trying to make your mind evolute. It's all about evolution, right? Well, it's very interesting when someone says something they believe it. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι όταν κάποιος λέει ότι το πιστεύει βασικά. What if it's not true? Και τι κάνουμε αν δεν είναι αλήθεια? Every problem someone thinks they have is a belief. Για σκεφτείτε, κάθε πρόβλημα που κάποιος νομίζει ότι έχει είναι μια πεποίθηση. Το πιστεύει ότι έχει πρόβλημα. Right? So having a belief is equivalent to being able to say, this for me is true. This is what my map is showing me. Οπότε το να έχει κάποιος μια πεποίθηση για κάτι, ακόμα και αν για μας δεν είναι αλήθεια, ο χάρτης του μας δείχνει ότι είναι η πραγματικότητά του. Βλέπει αυτός ο άνθρωπος. Μπορεί να μην υπάρχει, αλλά αυτό αντιλαμβάνεται. Let me twist it around for you a little bit, though. Να το γυρίσω και λίγο ανάποδα για να το δείτε και αλλιώς. That belief also tells you, this is what I have set my map to show me. Again, please. This is what I've adjusted my filters to show me. Αυτό έκανα σαν άνθρωπος, έτσι προσάρμοσα τα φίλτρα μου για να μου δείχνουν αυτή την πραγματικότητα. Beliefs are powerful. Οι πεποιθήσεις είναι πολύ δυνατές. That was one, wasn't it? Ήταν ή δεν ήταν? See how that works? Δουλεύει? If someone tells you, here comes another one, ready? Πάμε για ένα ακόμα. If someone tells you their belief, they're telling you how they've adjusted their subconscious mind. Wow. Αν κάποιος σας πει μια πεποίθησή του ξεκάθαρα, στην ουσία σας δείχνει πώς δουλεύει ο υποσυνείδητος νους του. What if you could simply, rather than solving the problem, help them adjust the filter by using a different belief? Τι θα γινόταν αν αντί για να πάμε να του λύσουμε το πρόβλημα, τον βοηθούσαμε απλά να προσαρμόσει τα φίλτρα του υποσυνειδήτου του για να μπορέσει να φτιάξει μια άλλη λύση. Now here's another secret. Και ένα άλλο μυστικό. Beliefs are really powerful. What is really powerful? Sorry, you were laughing. Yeah. Beliefs are really powerful because we think they're true. Οι πεποιθήσεις είναι πολύ δυνατές γιατί νομίζουμε ότι είναι αλήθεια. But nothing we believe has to be true. Αλλά τίποτα από ό,τι πιστεύουμε χρειάζεται να είναι αλήθεια. In order for our subconscious to believe it, it only has to be plausible. Για το υποσυνείδητό μας να το πιστέψει, χρειάζεται μόνο να είναι πιθανό. This will become more important and more apparent later. Θα το καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι πιο μετά.
Just know that beliefs are a very good place to begin to make changes with people. Απλά να γνωρίζετε ότι οι πεποιθήσεις είναι ένα πολύ σωστό μέρος για να μπορέσετε να ξεκινήσετε να κάνετε αλλαγές στους ανθρώπους. Από εκεί. Excellent. The next place we're going to talk about is awareness. Το επόμενο που θα μιλήσουμε είναι η αντίληψη, η επίγνωση. Are they have something to ask until now? Because I saw Calliope to have a hand. Calliope, did you have your hand up? Θέλετε να ρωτήσετε? Ναι, να ρωτήσω, θέλω κάτι. Απλά δεν θέλω να διακόψω. Δεν ξέρω πότε πρέπει να ρωτάω. Interrupt now and ask now. If you have a question, yeah, let's go ahead and... Ναι, γιατί είπατε ότι με τις λέξεις καταλαβαίνουμε τις πεποιθήσεις του άλλου. You said as far until now that by hearing the words we understand the other person's belief system. Is that okay? Is that right? That's correct. Ωραία. Ναι. Πώς μπορώ να καταλάβω πια, αν όλες οι λέξεις είναι πεποιθήσεις, πώς μπορώ εγώ να καταλάβω τι είναι το σημαντικότερο, τι πρέπει να δω πιο μπροστά. Και τώρα δεν ρωτάω για να το κάνω στον άλλον, ρωτάω για μένα. She's asking for herself, not in order to use it to another person. Then, if that's correct, what you said, then how am I supposed to understand, to differentiate, maybe, what is more important? Which is a real important belief? That is probably the best question so far today. Ίσως να είναι η καλύτερη ερώτηση μέχρι σήμερα. I wish I had an answer. Αλλά δεν έχω απάντηση. Σ' αγαπώ πραγματικά. She loves you. She loves you. Joke. I'm kidding. Πλάκα. Here's the answer to your question. This is another one to write down. You ready? Είσαι έτοιμη να απαντήσω? Λέει. The beliefs that are true for you are the ones that empower you. Τα πιστεύω, οι πεποιθήσεις που για σένα είναι αληθινές, είναι αυτές που σου δίνουν δύναμη. If a belief no longer empowers you, consider challenging whether or not it's an effective belief for you. Εάν μία πεποίθηση δεν σου δίνει δύναμη πια, δεν είναι αποτελεσματική για σένα. Does that answer your question, Calliope? Αυτό σου απαντάει την ερώτησή σου? Όχι ακριβώς. Not precisely. Εγώ άλλο ρωτώ. Βιβί, με κατάλαβες? Explain, ναι, το κατάλαβα. Ευχαριστώ. She asked about the others. How can we know that belief is important for the other, not for her, not her belief. I went the other way. To the other person. If it's... Okay, here's the answer to that question. Η ερώτηση ήταν, απλά για να καταγραφεί, για τους άλλους, πώς μπορώ να ξέρω εγώ ότι η πεποίθηση που έχει κάποιος άλλος που συναναστρέφομαι είναι σημαντική για εκείνον. Ναι, γιατί κάθε λέξη, άμα κάθε λέξη κρύβει μια πεποίθηση από πίσω, τι θα κάνουμε? Ναι, because if any word hide the belief behind, Oh yeah. What are we doing? Yeah, we hide everything behind beliefs. Don't worry. But only everything. But how? No. The question of hers was like, what happens? Because as you say, as she hears it, she understands that behind every question, a belief is relying. Yes. So if that's happening, how can I know of what he says is important? It's all important. All the belief statements are important information. Όλα είναι σημαντικά, όλες οι δηλώσεις πιστεύω είναι πληροφορίες που είναι σημαντικές. That still doesn't believe they're all true. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι όλες αληθινές. And more important, it doesn't believe that it doesn't mean that they're empowering. Και ακόμα πιο σημαντικά δεν είναι απαραίτητο να κινητοποιούν όλες. But Jay, yes. I'm sorry to interrupt you. The precise question of hers is like, how am I supposed to know from a sentence of 10 words, which is the most accurate that I need to grab?
Which one disempowers them? Ναι, what is for her to know? What is the information she needs to know in Yeah. order to help? It's context relevant. That's why the first thing we talk about is everything that happens in a certain context will give you clues. Again, we're going to be a detective, right? These are clues to look for. Ωραία, θα κάνουμε τους detective έτσι κι αλλιώς εδώ, αυτή τη στιγμή. Ψάχνουμε στοιχεία. Και μπορεί σε μία πρόταση να είναι 10 λέξεις και από τις 10 οι 5 να είναι πεποιθήσεις, αλλά βάσει του περιεχομένου, γι' αυτό έδωσε τόση σημασία στο περιεχόμενο πριν, καταλαβαίνουμε και αντιλαμβανόμαστε ποια είναι η πραγματικότητά του. We're going to put all the clues together and then decide what we're going to do to intervene, if there is something appropriate. Θα βάλουμε όλα τα στοιχεία μαζί και μετά θα καταλάβουμε αν είναι και χρειάζεται να κάνουμε κάποια διόρθωση και να μπούμε εκεί μέσα. But people think that what they believe is important. It's not that it isn't important, but some things will have different energy than the others. Οι άνθρωποι πιστεύουν ότι το οτιδήποτε πιστεύουν είναι σημαντικό. Δεν είναι ότι δεν είναι σημαντικό, αλλά όταν το βάλουμε στη σωστή σειρά, στη σωστή αντιληπτική προφανώς σειρά, καταλαβαίνουμε ακριβώς τι είναι σημαντικό και τι δεν είναι. Here, let me put it this way. Maybe this will help clarify. Ας σας το πω έτσι γιατί μπορεί να καταλάβετε καλύτερα πιο ανοιχτά έτσι. All beliefs are filters. Όλες οι πεποιθήσεις είναι φίλτρα. A filter by design lets only certain things through. Ένα φίλτρο το οποίο έχει σχεδιασμένο μέχρι ένα... Please say it again, not to say it wrong. No. A filter only lets certain things through and it keeps other things from going through. Okay. Ένα φίλτρο μπορεί να φιλτράρει ορισμένα πράγματα. Κάποια άλλα τα αφήνει πίσω. Περνάνε μόνο αυτά που χρειάζεται να περάσουν από το φίλτρο, σαν νερό. Exactly. Like a coffee filter will keep out the grounds and lets the water and the dissolved coffee through. Σαν καφές, το ίδιο πράγμα, φίλτρο, ναι. Think of beliefs like a filter. Σκεφτείτε λοιπόν τις πεποιθήσεις σαν ένα φίλτρο. If I say something that I believe, that's only allowing things that fit that belief to go through. Εάν πω κάτι που πιστεύω, τότε από το φίλτρο αυτό του καφέ του γαλλικού, ας πούμε, θα περάσουν μόνο τα σημαντικά, αυτά που πραγματικά πιστεύω. Αυτά που δεν χρειάζομαι θα μείνουν στο κατακάθι, πίσω. So if we adjust the filter, now again, we're speaking metaphorically. If we adjust the filter, it lets different things through. Μιλάμε μεταφορικά, θυμηθείτε το αυτό. Εάν λοιπόν προσαρμόσω το φίλτρο, διαφορετικά πράγματα θα περάσουν μέσα από το φίλτρο. I'll give you an example of a belief that I ask of my class. I usually will ask a class, tell me something you believe. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα που εγώ το εξασκώ στην τάξη μου, ρωτάω τα παιδιά εκεί. Τους ρωτάω, πείτε μου ένα πιστεύω σας. And almost invariably somebody will say something like the sky is blue. Και κάποιος μπορεί να πετάξει κάτι σαν ο ουρανός είναι μπλε. And I may ask, how do you know the sky is blue? Και μπορεί εγώ να ρωτήσω, πώς το ξέρεις ότι ο ουρανός είναι μπλε. This is going to uncover more beliefs. Και να είστε σίγουροι ότι αυτό θα ξεσκεπάσει ακόμα παραπάνω, πιστεύω. Once I know how they know or what they believe about the sky is blue, I can ask questions that adjust those beliefs accordingly. Like they'll say the sky is blue and I say, well, how do you know? Because if I look up, I see the sky is blue. Και όσο παραπάνω τους ρωτάω, τόσο περίπερα ανακαλύπτω. Και όσο γίνεται αυτό, μπορώ εγώ σαν παρατηρητής να δω πώς σκέφτονται αυτοί οι άνθρωποι. Όταν λοιπόν θα μου πει ότι ο ουρανός είναι μπλε, θα πω πώς το ξέρεις, μα κοιτάω πάνω και είναι μπλε. Άρα καταλαβαίνει πώς σκέφτεται ο άλλος. And I might say, is it fair to say that in reality, the color of the sky is just something that our eye is seeing after the sunlight reflects through the atmosphere? Και είναι ok να πω ότι πραγματικά ο ουρανός είναι μπλε ή είναι ό,τι βλέπει το μάτι μας σε σχέση με την ατμόσφαιρα βίοντας ο ήλιος, ας πούμε. And most of the time they'll say, well, yeah. Τις πιο πολλές φορές θα πούμε, ναι, ok.
Okay, so does that mean their belief is not true? Αυτό σημαίνει ότι το δικό τους πιστεύω δεν είναι αλήθεια? Or does it give them another way of looking through another belief that maybe expands their definitions? Ή τους δίνει ένα ακόμα φίλτρο που ανοίγει τον οριζοντά τους να δει παραπέρα το ότι κοιτάω και είναι μπλε. Βασικά υπάρχει και ένας ήλιος που με τις ακτίνες του και όλο αυτό και γίνεται μπλε. Στην ουσία τι κάνω? Μεγαλώνω το μυαλό τους. We went all the way into like the last part of the how to use these, but it was important. Στην ουσία τώρα μπήκαμε στο τελευταίο κομμάτι του πώς να χρησιμοποιήσουμε όλο αυτό, αλλά είναι σημαντικό να καταλάβετε. The point is, if you want to change beliefs, you must take small steps. Το θέμα είναι, εάν πραγματικά θέλετε να αλλάξετε πεποιθήσεις, πρέπει να κάνετε μικρά βήματα. And for the unconscious mind to accept a belief, it only has to be plausible. Και για τον ασυνείδητο νου, για να αλλάξει τις πεποιθήσεις, πρέπει να πιστεύουμε ότι είναι πιθανό να γίνει. Remember, we're talking about the unconscious mind here, not the conscious. Εδώ μιλάμε για το ασυνείδητο. Δεν το γνωρίζουμε ακόμα. Τον υποσυνείδητο νου. Does that make sense? Το καταλαβαίνουμε αυτό που λέμε? Ναι. Δεν άκουσα. Ναι, λέω ναι. Don't get too caught up in it just yet. We're going to continue with more things and it'll all become clearer as we go. Ναι, μην δεθούμε σε αυτές τις λεπτομέρειες, γιατί όσο προχωράμε θα μας ανοίγεται και θα καταλάβουμε καλύτερα. Excellent. Okay, so let's cover awareness. Ας καλύψουμε λοιπόν την αντίληψη, την επίγνωση. And if you remember back to the example I gave you about John noticing the mountain near his house. Αν θυμάστε το παράδειγμα που σας έδωσα ότι ο Γιάννης πιστεύει ότι το βουνό είναι δίπλα στο σπίτι του. The word noticed indicates he became aware of it. Η λέξη παρατήρησε, που εγώ δεν την είπα τέλος πάντων, παρατήρησε, σημαίνει ότι μπήκε στην αντίληψή του, στην επίγνωσή του, ότι πραγματικά το βουνό είναι εκεί. Το αντιλαμβάνεται το βουνό, τη θέση, την ύπαρξη του βουνού. And he thought about climbing it. Και σκέφτηκε να το σκαρφαλώσει. Thinking about something indicates awareness. Το να σκέφτεσαι για κάτι, και μόνο που μας το είπε ότι το σκέφτηκε να το σκαρφαλώσει, για μας δηλώνει αντίληψη, επίγνωση. Έχει καταλάβει αυτός ο Γιάννης μέσα του ότι θέλει να το κάνει αυτό. Then he decided to do Και it. μετά το αποφάσισε να το κάνει. And decision is you have to be aware in order to make a decision. Και για να μπορέσεις να πάρεις μια απόφαση, πρέπει να είσαι εκεί, να έχεις επίγνωση, να ξέρεις ότι το θες. Some people do, the rest are men. Some people? Some people do, the rest are men. Κάποιοι λέει, τα καταφέρνουν, οι υπόλοιποι είναι άντρες. All right. The clues to awareness are verbs that talk about the senses. Τα στοιχεία που μας δίνουν την αντίληψη μιλάνε για αισθήσεις. Right? See, notice, Βλέπω, παρατηρώ, hear, ακούω, feel, νιώθω, think. σκέφτομαι. Είναι ρήματα όλα αυτά, έτσι. Αυτές οι ενδείξεις είναι ρήματα. Verbs. It's no. verbs. Scent. Yeah, have a sense of. Like, do you smell popcorn, by the way? Anybody? That's weird. Αν μυρίζουμε popcorn, λέει, είναι και περίεργο. Right. A lot of powerful changes are connected to awareness. Πολλών ειδών, πολύ δυνατές αλλαγές στηρίζονται στην αντίληψη, στην επίγνωση. Think about how powerful awareness is. Σκεφτείτε πόσο πολύ δυνατή είναι η επίγνωση. Are you ready? Είσαστε έτοιμοι? 99.996% of all the data that you've gathered is outside of your awareness. Outside. Yes. Outside. Ωραία. 99,996% είναι έξω
από την αντίληψή μας. So as a communicator, how effective do you think it might be to call attention to someone that is outside someone's awareness? Ναι, οπότε πόσο εύκολο είναι άραγε να κάνουμε, να πείσουμε, να δούμε κάποιον άνθρωπο που λέει αυτά που λέει, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό είναι εκτός αντίληψής του. Even saying something like, have you noticed how much you're learning here? To someone? Ακόμα και να πει σε κάποιον, έχεις παρατηρήσει πόσο μαθαίνεις εδώ? Implies that you're learning, yes? Δείχνει υπόγεια, ας πούμε, ότι πραγματικά μαθαίνεις. Υπονοεί ότι μαθαίνεις. But watch this. Even if they say no, the idea that the representation of learning has already happened in their mind. Αλλά ακόμα και να πούν όχι, η αναπαράσταση της μάθησης βρίσκεται ήδη στο μυαλό τους. So if I say, have you noticed how much you're learning here? Οπότε αν ρωτήσω, έχεις παρατηρήσει πόσα πολλά μαθαίνεις εδώ? And you say no, Και εσύ πεις όχι. you just said you haven't noticed. Αυτό που πραγματικά λες είναι ότι δεν το έχεις παρατηρήσει. Όχι ότι δεν έχεις μάθει. Yet. Ακόμα. So when John saw the mountain behind his house, saw is the word for awareness. Όταν λοιπόν ο Γιάννης είδε το βουνό πίσω από το σπίτι, το ρήμα βλέπω, το είδε, είναι η αντίληψή του. Το κατάλαβε ότι υπάρχει εκεί. And awareness is a powerful, powerful way to bring something into the person's filter systems that they weren't paying attention to before. Και η αντίληψη, η επίγνωση είναι ένας πολύ πολύ δυνατός τρόπος να φέρει σε κάποιο τα φίλτρα την προσοχή για να προσέξει κάτι το οποίο δεν είχε ιδέα ότι υπάρχει καν εκεί πριν. Okay. Huge. Τεράστιο. Excellent. Next letter R stands for rules. Πάμε στους κανόνες, το επόμενο γράμμα. We'll keep rules simple. They're a type of belief, by the way. Να κρατάμε τους κανόνες απλούς. Είναι... No, sorry? Go ahead, I'm sorry. Να το κρατήσουμε απλό. Αυτό το, Ναι. No. They're a specific belief around what is and is not possible. Υπάρχουν συγκεκριμένες πεποιθήσεις για το τι γίνεται και το τι δεν γίνεται, δεν είναι πιθανό. They may or may not have an obvious reason linked to them without some more in-depth questioning. Μπορεί να μην έχουν κάποιο οφθαλμοφανές τρόπο, λόγο να δεθούν, αλλά υπάρχει από πίσω. Like if I say John can climb the mountain, or I can learn even more. Για παράδειγμα, αν πω ότι ο Γιάννης έχει την ικανότητα να ανέβει το βουνό ή εγώ μπορώ να μάθω παραπάνω. The word can opens possibility. Η λέξη, το ρήμα, η λέξη μπορώ, ανοίγει την πιθανότητα. Now, if I say John can't climb the mountain, Yes. that changes the rules around John's interaction with the mountain. Γιατί αν πω ότι ο Τζον δεν μπορεί να ανέβει το βουνό, αυτό αλλάζει τους κανόνες. Το κλείνω. Εκεί πέρα που το άνοιγα πριν, τώρα το κλείνω. Maybe I say John must climb the mountain. Εκτός αν πω ότι ο Γιάννης πρέπει να ανέβει το βουνό. The urgency changes, and that's why these belief subpatterns are called rules. Αλλάζει η αμεσότητα, αυτό που πρέπει να γίνει, γι' αυτό αλλάζουν οι κανόνες της πρότασης. Now let's say John comes and tells us that he can't climb the mountain. Ας υποθέσουμε ότι έρχεται ο Τζον και μας λέει ότι δεν μπορεί να ανέβει το βουνό. Do you think that there's a reason connected to that somewhere? Νομίζετε ότι υπάρχει κάποιος λόγος συνδεδεμένος με αυτό άραγε? But he's not telling us. Που δεν μας λέει. Και βέβαια. Think of somebody that comes to you and says, I can't change. Σκεφτείτε κάποιον να έρχεται να σας λέει δεν μπορώ να αλλάξω. Right? There's another part of that belief they didn't tell you. Υπάρχει κι άλλο κομμάτι αυτό το πιστεύω που δεν σας είπαν ακόμα. Right? So in order to discover that hidden part, we need to dig deeper by asking for more information. Για να μπορέσουμε να δούμε αυτό το κρυμμένο κομμάτι, το καλά κρυμμένο βαθύ κομμάτι, πρέπει να συνεχίσουμε να ρωτάμε ερωτήσεις.
So if John says, I can't climb the mountain, I might go, because. Όταν λοιπόν ο Γιάννης έρθει και μας πει δεν μπορώ να ανέβω το βουνό, εγώ μπορώ να πω γιατί. And often that will be enough for him to let me know what the reasoning is, so I can have the whole belief. Και πολλές φορές αυτό το γιατί, η ερώτηση δηλαδή θα τον ανοίξει παραπέρα, μπορεί να είναι αρκετό για να μπορέσει να μου δώσει ολόκληρη την πεποίθησή του. Here's another little secret gem. Υπάρχει και άλλο ένα κρυφό γυμναστήριο, δεν ξέρω τι εννοεί, θα δούμε. Sometimes once people voice the reason for having the belief, they'll think about it and they'll go, well, that doesn't make any sense. Κάποιες φορές υπάρχουν άνθρωποι που μόλις δώσουν φωνή σε ολόκληρη την πρόταση του πιστεύω τους, θα κάνουν πίσω και θα πούν αυτό δεν βγάζει νόημα. And when that happens, you know you're right on the edge of making a change. Super easy. Όταν αυτό συμβεί, φυσικά είμαστε ακριβώς στην άκρη, στο τελευταίο σημείο για να συμβεί η αλλαγή. Very good. Now, there are a lot of other words in this rules category. Τώρα βέβαια υπάρχουν πολλών ειδών λέξεις για κατηγορίες και κατηγορίες λέξεων. Besides can and can't, there's did and didn't. Πίσω από το μπορώ, δεν μπορώ, υπήρχε το έκανε, δεν το έκανε. Could, couldn't, should, shouldn't. Θα έπρεπε, δεν θα έπρεπε, ήταν, δεν ήταν. Will, won't. Θα είναι, δεν θα είναι. You know the words that we use to create the rules for ourselves. Καταλαβαίνετε τις λέξεις που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τους δικούς μας κανόνες. Right? Those things that we believe are possible or not possible. Όλες αυτές οι λέξεις που χρησιμοποιούμε είναι πιθανές ή μη πιθανές. And then the other part of these rules is the process language, like how something happens. Και οι υπόλοιπες είναι αυτές που είναι της προοπτικής, της εξέλιξης, του πώς γίνεται αυτό. Right. Like John climbed the mountain slowly. Στην πρόταση, ας πούμε, αν βάλουμε μονάχα μία λέξη, μας δίνει και άλλη λεπτομέρεια. Ότι ο Γιάννης ανέβηκε το βουνό αργά. These indicate the process, they quantify or limit the action or the belief. Αυτό μας δίνει τη λεπτομέρεια για να δούμε η διαδικασία, πώς άλλαξε, πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η διαδικασία σε όλη την πρόταση. Το έκανε, δεν το έκανε, πώς το έκανε. Τη συμπεριφορά. So here's a fun one. It presumes the behavior already happened, but it focuses the attention on how. I did not understand that, I'm sorry. No problem. Υποθέτει, υποθέτει ότι η συμπεριφορά, το ότι αναρριχήθηκε πάνω στο βουνό, συνέβη και εστιάζει την προσοχή μας στον τρόπο πώς έγινε ουσιαστικά. Έγινε αργά, σιγά σιγά. Okay. So if I say John climbed the mountain slowly. Οπότε αν πω ότι ο Τζον ανέβηκε το βουνό αργά. You might say, was it really slowly? Guess what? Oh, go ahead. Μπορείτε να πείτε, ήταν πραγματικά αργά. Και λέει, μαντέψτε. The subconscious already accepted that he climbed the mountain. Το υποσυνείδητο έχει ήδη δεχτεί ότι ο Τζον έχει ανέβει το βουνό. Ακόμα και αν εμείς δεν έχουμε καταλάβει αργά ξεαργά, το υποσυνείδητο έχει δεχτεί τη διαδικασία. Subtle way to shift the focus of the attention. Είναι ένας άλλος τρόπος για να σιφτάρουμε, να σηκώσουμε την προσοχή. Now watch. If I say John ran up the mountain carelessly, the image of the whole event changed. Γιατί αν πω ότι ο Τζον έτρεξε το βουνό απρόσεχτα, άλλαξε όλη η πρόταση. Όλο. Pretty wild, yes? Τρελό λιγάκι, ναι. Let me give you an example of a sentence that has a whole bunch of these presuppositions in it. Ωραία, να σας δώσω μια πρόταση που έχει πάρα πολλές προϋποθέσεις για να καταλάβετε τι λέω.
People are often surprised at how quickly change can happen because they learn something new. Οι άνθρωποι πολύ συχνά εκπλήσονται με το πόσο μπορεί να αλλάξει κάτι επειδή μαθαίνουν κάτι νέο. Okay. The word are, people are, that's the equivalence, yes? People are. Όταν λέμε ότι οι άνθρωποι το κάνουν, είναι, αμέσως αυτό αλλάζει όλη τη φάση. Μας δίνει μια βεβαιότητα εκεί. Μια ισοδυναμία. Surprised is awareness. Η έκπληξη είναι η αντίληψη, η επίγνωση. Quickly is the how, right? We just talked about. Το quick, το γρήγορα είναι το πώς, αυτό που μιλήσαμε για την διαδικασία, το πόσο γρήγορα ή αργά. How quickly change can happen, which is possibility. Πόσο γρήγορα μπορεί να συμβεί η αλλαγή, που δηλώνει πιθανότητα. Because, which is a belief, right? Το γιατί, που είναι να πιστεύω από μόνο του. They learn, which is awareness. Μαθαίνουν οι άνθρωποι, το οποίο είναι πάλι αντίληψη, επίγνωση. Something, could be anything. Something, μαθαίνουν κάτι, το οποίο μπορεί να είναι τα πάντα όλα. Now, new and often are words that are coming up next. Τώρα, το νέο και το συχνά είναι λέξεις που έρχονται μετά. Okay. I know we're getting really deep in the stuff here. Is everybody okay? Yeah, you're setting our brains on fire. Yes, it's Slowly, wonderful. slowly. Smelling the burning brains. It's nice. Λέω ότι μας καίει το εγκέφαλο σιγά σιγά. Το μυρίζω, λέει, είναι ωραίο. Ναι. I know it gets deep, but it gets easier, I promise. Ξέρω ότι μπαίνουμε πιο βαθιά, σας υπόσχομαι ότι θα είναι πιο εύκολο. It'll all make sense or none of it will make sense shortly. Perfect, Frisa says. Cool, Frisa, thank you. Tell you. All right. So now, what is that? What's now? Now. Is the T. It's time. Χρόνος. Τώρα λέει, και τι είναι το τώρα άραγε? Πάμε να δούμε το χρόνο. The prepositions of speech that deal with time, personal favorites. Οι προϋποθέσεις που δηλώνουν το χρόνο είναι κάτι πολύ προσωπικό του καθενός. Prepositions connect nouns and pronouns to other words. Οι προϋποθέσεις ενώνουν τις αντωνυμίες και Και τα ουσιαστικά. τα ουσιαστικά, ναι, με άλλο χρόνο. They just convey new meaning, more meaning. Απλά δίνουν περισσότερο νόημα, ακόμα περισσότερο νόημα. Common examples of a preposition is the bus leaves at 2 p.m. Το λεωφορείο φεύγει στις 2. At 2 is time. Το στις 2 όμως υποδηλώνει χρόνο. I'm going to separate time from the other prepositions because it deserves its own category. Θα ξεχωρίσω το χρόνο από τις υπόλοιπες προϋποθέσεις, γιατί ο χρόνος αξίζει τη δική του κατηγορία. The time part of the movie is one of the most powerful ways to influence communication. Για μια ταινία, ας πούμε, το θέμα του χρόνου είναι αυτό που δείχνει το όλο θέμα. I should have thought about this example when we were talking about beliefs. All right. I should have thought about the example of time for beliefs. All right. Sometimes I'm silly. All right. It's okay. Tell them that was part of it. I'm trying to understand. Okay. Παίξανε τώρα λίγο με τη Βιβί εκεί πέρα, ότι και καλά ότι... Μπορούσε να φέρει ένα παράδειγμα προηγουμένως με τις πεποιθήσεις, βρε παιδί μου, που αφορούσε το χρόνο και του διέφυγε. Και το χρόνο, ναι. How many of you believe time is real? Πόσοι από εσάς πιστεύετε ότι ο χρόνος είναι αληθινός? And you? Are you believe that? Why would I believe that?
I'm not asking you. Εγώ δεν ξέρω αν είναι. As is not knows. Δεν είμαι σίγουρη ακόμη. I'm not sure. We're not sure, right? But why would you say that I've got to be somewhere at 2 o'clock if you didn't believe in time? Γιατί να πει κάποιος, εάν δεν πιστεύει στο χρόνο ή το ρολόι. Because we all say this. We start today. Sorry. Γιατί πιστεύουμε την ίδια στιγμή ότι π.χ. ξεκινήσαμε 3 και 4 τώρα, παιδιά? Γιατί είναι δεδομένο, βέβαια, είναι κανόνας. Αν δεν πιστεύεις, είπες, because it's... Γενικά στο χρόνο. Εγώ δεν είπα για την ώρα. Για το χρόνο μας ρώτησε. Όχι για την ώρα. This is exactly what I'm... Exactly, right. Because we all believe in a concept of time. Yes? Γιατί όλοι πιστεύουμε στην έννοια του χρόνου. Γι' αυτό καταλαβαίνόμαστε. But even though we believe in it and agree upon what it means, αλλά ακόμα που το καταλαβαίνουμε και συμφωνούμε και στο τι σημαίνει, how many of you have ever experienced time differently? Πόσοι από εσάς είχατε εμπειρία του χρόνου διαφορετικά? Yeah. Like when you're really involved in something, time goes by so quickly. Όταν είσαστε πολύ μέσα σε κάτι, ο χρόνος φεύγει σαν νερό, πολύ γρήγορα. Or when you're in school and time takes forever for that 1 minute to move. Ή όταν είσαστε σε σχολείο, αυτός ο δείκτης κάνει για πάντα να κινήσει. Είναι πολύ αργός ο χρόνος. So even though we believe in time, what is time really? Οπότε, αν και πιστεύουμε στο χρόνο, τι είναι ο χρόνος πραγματικά? Or what was time? Ή τι ήταν ο χρόνος? Or what will time be? Ή τι θα είναι ο χρόνος? We just took a little time trip, didn't we? Κάναμε ένα ταξιδάκι χρόνου, δεν κάναμε τώρα? That rings true. So, because time is a concept, the unconscious mind can shift time effortlessly. Didn't you? Οπότε ο χρόνος μπορεί να αλλάξει συνέχεια και χωρίς πολύ μεγάλη προσπάθεια, γιατί ανάλογα στο τι ζούμε, ο χρόνος μεταλλάσσεται. Right? If we use the current state of being in a verb, then it suggests that time is ongoing, doesn't it? Εάν βάλουμε μία φόρμα του είμαι, του κάνω τώρα κάτι αυτή τη στιγμή, προσαρμόζουμε το χρόνο σε αυτό που κάνουμε τώρα. Άρα φέρνουμε το χρόνο εδώ. Don't want to get too crazy and too into the weeds, but time is powerful. Μην το τρελάνουμε τελείως, να το πάμε αλλού, αλλά πραγματικά ο χρόνος είναι πολύ δυνατός. So let's start with 3 of the most simple ways to use time in a sentence. Ωραία, οπότε πάμε να δούμε κάτι πάρα πολύ απλό, 3 πολύ απλούς τρόπους για να χρησιμοποιούμε τον χρόνο σε πρόταση. Stop. Σταμάτα. Didn't you? Δεν το έκανες? For a moment, when I said stop, what happened? It was like, Froze. okay, what's next? Right? Powerful, because it can create in a sentence a stop. Especially if you pause after you say it. Yeah, but the particular word, right? Particular word, stop. Ωραία, η συγκεκριμένη λέξη λέει τι μου έκανε με το που μου είπε σταμάτα. Λέω σταμάτησα και περίμενες για την επόμενη καθοδήγηση. Λέω ναι, άρα δες πόσο σημαντικό είναι αυτό. Now, when did you notice the change, the things that you learned are helping you now? Πότε καταλαβαίνετε τώρα ότι αυτά που μαθαίνετε σας βοηθούν? Τώρα. When would now be the right time to decide to change? You already given the answer, right? The now is like, boom. Wait, what? Where did that answer come from? It's inside your brain, but yeah, I just suggested it to your brain, and your brain picked up on it. Okay, now. Yes. Έτσι που μας ρώτησε ότι τι μαθαίνετε τώρα, αυτά που μαθαίνετε τώρα σας είναι πολύ χρήσιμα. Δεν αφήνει πολλά περιθώρια στον εγκέφαλό μας να επιλέξει, γιατί έχει βάλει το τώρα εκεί. Οπότε, τώρα το πιάνει ο εγκέφαλος, τώρα μαθαίνει. Άρα, ναι, τώρα συμβαίνει.
This is a fun one. We did it earlier. Earlier is a time shift, isn't it? Και αυτό έχει πλάκα γιατί το κάναμε πριν. Και το πριν πήρε το χρόνο του, μεγάλωσε, έτσι δεν είναι? Have you been able to see those changes yet? Είσαστε έτοιμοι μάλλον όχι. Καταφέρατε να δείτε ακόμα αυτές τις αλλαγές? You're picking up on them now, yes? Αρχίστε να τις παίρνετε μέσα σας, ναι, τις αλλαγές. Now. Τώρα. Yet. Ναι, είναι σαν να μας καθοδηγεί ότι τις έχετε πάρει ήδη. Σας το λέω, εδώ είναι, έχουν μπει. Δεν έχει σημασία, έχετε καταλάβει, αλλά αυτό. Watch how powerful, we just did it, but I'm going to dissect it for you. Watch how powerful awareness and time is together. Δείτε, το κάναμε λέει ήδη, αλλά δείτε λίγο απ' έξω πόσο σημαντική είναι η επίγνωση και ο χρόνος. Ξαφνικά γινόμαστε μάρτυρες, ας πούμε, του χρόνου με μια άλλη αντίληψη. Have you been able to see the changes yet? Ήσασταν έτοιμοι να δείτε τις αλλαγές ακόμα? Think about what that does in the mind. Σκεφτείτε τι κάνει αυτό στον εγκέφαλό μας. It asks the question focusing on awareness. Have you been able to see the changes? Κάνει την ερώτηση πάνω στην αντίληψη. Ήσασταν έτοιμοι να δείτε τις αλλαγές? Yet. Ακόμα. What Είναι does σαν that να μας λέει, περιμένω, το είδατε ή δεν το έχετε δει ακόμα? Even if you haven't seen the changes yet implies it's going to happen in the future. Και αυτό υπονοεί ότι ακόμα και αν δεν έχετε δει ακόμα τις αλλαγές του τώρα, θα τις δείτε στο μέλλον. How fun is that? Πόση πλάκα, λέει, έχει αυτό. Does this make sense? Το καταλαβαίνουμε? We're good? Okay. I know it feels like, but it's okay. It'll feel better when it stops doing that. And when we feel that like that, it's the best way. Σταματήσει να μας καίει τον εγκέφαλο, το υπόσχεται αυτό σε λιγάκι. Έτσι όταν είναι ο εγκέφαλος είναι στο σωστό σημείο για να μάθει. Αλήθεια. Ναι. And if the mind is it's the best situation that learns. Oh yeah, I mean, we wouldn't be confusing your conscious mind so your subconscious mind can learn all this now, wouldn't we? Εννοείται τις λέει τις βιβλίες με αυτό που μας είπε, γιατί δεν θα μπερδεύαμε το συνειδητό για να πάμε στο αποσυνείδητο για να μάθει, έτσι δεν είναι? Because who needs the conscious mind anyway? Γιατί ποιος χρειάζεται το συνειδητό νου, έτσι κι αλλιώς. All right, let's talk about a few more examples relating to time. Ωραία, ας πούμε τρία παραδείγματα ακόμα που έχουν σχέση με το χρόνο. Right. Before, during, and after. Πριν, κατά τη διάρκεια και μετά. Before most people change, and while they're changing, which is during, they look back later and see, wow, after all that, it was worth it. That's Okay. Ναι, all right, I'll try. Πριν ξεκινήσουν να μαθαίνουν, you're gonna burn mine first, and then I don't know how they're gonna know what I'm saying. So, Don't bring λέει, πώς θα ξέρουν οι άνθρωποι από πριν τι είναι να μάθουν στη διαδικασία κατά τη διάρκεια, εφόσον ενώ όταν έχουν πάει στο μετά ήδη ξέρουν. Για να μας βάλει το πριν, το κατά τη διάρκεια και το μετά σε μια πρόταση έγινε αυτό. Then, now, when. Τότε, τώρα, πότε. Right? So then is in the past. Το Now is τότε είναι στο παλιά, στο τώρα είναι το τώρα. when implies the future. Και το Right. when υπονοεί το μέλλον. Το when, το τότε. They're just simple little words, but you can take somebody on a nice little time trip. Είναι πολύ πολύ μικρές και απλές λεξούλες, αλλά μπορείτε να πάτε κάποιον πραγματικά ταξίδι του χρόνου, έτσι. Was, is, will be. Same thing. Ήταν, είναι, πρόκειται να είναι. Το ίδιο πράγμα. Right? Made, make, will make. Έγινε, γίνεται, πρόκειται να γίνει. Το ίδιο πράγμα. You get the idea. Παίρνουμε αυτό που είναι, να καταλάβουμε αυτό που καταλαβαίνουμε, ναι. Right? So, and you can shift them, you can move them, you can change them. Οπότε μπορείτε να τα μεγαλώσετε, να τα κουνήσετε, να τα αλλάξετε, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε με αυτά. You know, when you decided what you were deciding
about what you're going to decide later, you'll realize that it was all okay. I hate you with love. I don't know what to say. Okay, όταν θα κάνουμε, που θα κάνουμε, που δεν θα κάνουμε, που πρόκειται να κάνουμε, θα καταλάβουμε τι θέλει να μας πει. Και εγώ, παιδιά, δεν μπορώ να το μεταφράσω. Χρησιμοποιεί και τα τρία μαζί, δηλαδή είναι απίστευτο, έτσι. Ωραία. Πότε συνέβη στο παρελθόν, συμβαίνει τώρα και θα συμβεί, ας πούμε, σου λέει. Όλο αυτό τώρα σε μία φράση. Οπότε, έχουν περάσει τα μηνύματα συνείδητα. Sorry about that, guys. We're not having too much fun, aren't we? Okay. Η Καλλιόπη έχει μείνει άναυδη εκεί, όπως τη βλέπω. Οι υπόλοιποι έχουν κλείσει κάμερες, εν τω μεταξύ. Η Μαγδαληνή έχει και άλλα στο μυαλό της και κοιτάει. Οπότε, οκ. Ζει ακόμα μετά από αυτό, she's alive. Alright. I worried about her because she's driving. Ναι, ναι, ναι. Επειδή οδηγάω. Πήγα το γιο μου στον Ολυμπιακό, τελείωσε ο αγώνας, πιο νωρίς, με πήραν τηλέφωνο να πάω να τον πάρω, έπρεπε να την πάω μετά από μισή ώρα. Ένα χταρμάς, τώρα είμαι στο πάρκο. Εδώ θα είμαι στο βράδυ. Ναι, οκ. Δεν τον πολύ καταλαβαίνω, λέει πράγματα που δεν καταλαβαίνω τώρα, δεν πειράζει. Το συνείδητό σου αντιλαμβάνεται όμως, don't worry. Ναι, she went her son in the... Δεν είσαι η μόνη η Μαγδαληνή, να ξέρεις. Ναι, ναι. Είμαστε πολλοί. Πότε τώρα τα έχετε όλα αυτά αντιληφθεί? I promise to make it simpler as we go, by the way. What do you promise? I promise I'll make it simpler when we get to the techniques. Σας υπόσχομαι ότι με το που θα φτάσουμε στις τεχνικές θα είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα. But I like to give you more than we're going to use. So you can understand. Sorry. So you can understand it deeper. I want to give you more. Θέλω να σας δώσω πιο πολλά από ό,τι πρόκειται να κάνουμε πρακτικά μετά, για να καταλάβετε πιο βαθιά, πιο πολύ. Το ετοιμάζει το υποσυνείδητό μας από τώρα. Οι πληροφορίες αυτές είναι μέσα από το practitioner, παιδιά. Σας έχει πάει μέσα εκεί πάρα πολύ βαθιά αυτή την ώρα, σε πληροφόρηση. Θα το δείτε πώς θα σας δουλέψουν όμως γνωρίζοντας όλες αυτές τις γνώσεις. Απλά σας λέω εγώ που ξέρω την ύλη. Καλά, έτσι και δεν είχα κάνει εγώ το άλλο το πρόγραμμα, θα είχα εντελώς καηό. Αργυρό, δεν ξέρω για ποιο, αν λες για αυτό που έκανα και εγώ. Ναι, μαζί, ναι. Εγώ είμαι πραγματικά χαμένη αυτή τη στιγμή. Πραγματικά είμαι χαμένη. Βιβί, ξέρεις ποιο είναι το... Έχω μείνει ακόμη στη λέξη αυτή του γιατί. Που ρώτησε κάποια στιγμή γιατί θέλεις να ανέβεις στο βουνό ή γιατί δεν το ανέβηκες, που είπε για το Γιάννη. Και να ρωτήσω λίγο, αυτή η λέξη ενδεικνύεται για να την λέμε. Έχω καταμπερδευτεί. Πες το φίλο, μετέφρασε. Especially when it comes to why, to the why question. Is it we need to use it for a reason, like particularly this will lead us somewhere, because it's really mixed up and she keeps saying I'm really mixed up. So if you could please make it simpler. I will, I promise. What about the why? She needs to understand. Did you hear the time reference? I will. Yeah. No. But here's the thing, you're picking up on these now, yes? You're picking up the parts of the speech. Λέει ότι τώρα ήδη πραγματικά, όπως μιλάμε, δεν μπαίνουμε λίγο στη διαδικασία, γιατί του λέω θέλω να εξηγήσει την κοπέλα και μου λέει πρόκειται να το κάνω. Και με ρώτησε, κατάλαβες το μέλλοντα. Λέω ναι. Άρα λογικά μπαίνει σιγά σιγά μέσα μας και γινόμαστε λίγο πιο με επίγνωση να καταλαβαίνουμε τις λέξεις. Ποια σημαίνει τι. Είμαστε πιο συνειδητοί σε αυτό που ακούμε τώρα. Right. Before we started this lesson, you weren't aware of the things that I was saying and why. Πριν ξεκινήσουμε το μάθημα αυτό σήμερα, δεν ήμασταν το ίδιο συνειδητοί, με την ίδια αντίληψη, να καταλαβαίνουμε το τι και το γιατί. Now, you're noticing them. Τώρα τα παρατηρείτε. Okay. When we're done with the lesson,
you'll look back and say, I know more than I did then. Και όταν τελειώσουμε το μάθημα στο μέλλον, θα γυρίσουμε πίσω στο παρελθόν και θα πούμε, καταλαβαίνω ότι τώρα καταλαβαίνω τι έλεγε πριν. Άρα ήδη, σε αυτό που μαθαίνουμε στην αντίληψη, έχουμε πάει ήδη πίσω μπρος πάρα πολύ. You're hearing me use all the patterns we're talking about, yes? Για να μ' ακούτε να καταλαβαίνετε όλες τις πατέντες που μιλάμε. Το καταλαβαίνετε? Yes? That's all this is for. I know it's a little painful, but you'll get over it. It'll be okay. I promise. Ακριβώς για αυτό το λόγο γίνεται όλο αυτό. Το ξέρω ότι μπορεί να είναι λίγο οδυνηρό γιατί σας μπερδεύει, αλλά θα το ξεκαθαρίσετε. Και σας υπόσχομαι ότι είναι για καλό. Sorry, my bad. No. Painful is a bad word. It's uncomfortable. Δεν είναι βολικό, είναι άβολο όλο αυτό. Το καταλαβαίνει, αλλά θα το μάθουμε σιγά σιγά. It's uncomfortable because it's unfamiliar. Remember? Και είναι άβολο γιατί δεν το γνωρίζουμε. Yeah. This is our metaphor for unfamiliar territory. Γιατί κάνετε έτσι τα χέρια σας? Το θυμάστε το παράδειγμα που μας έδινε ότι όταν κάνουμε την παλάμη μας έτσι, ένα από τα δυο, συνήθως βάζουμε κάπως τον αντίχειρα. Όταν όμως πούμε να το βάλουμε διαφορετικά, είναι άβολο. Αυτό που θέλει να πει, που επισήμανε, είναι ότι δεν έχει πόνο, είναι λίγο άβολο τώρα για σας. Όπως αν βάλετε διαφορετικά, το είπες στο προηγούμενο μάθημα. Ότι οπότε η γνώση αυτή είναι λίγο άβολη ακόμα. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν μπορούμε να τη μάθουμε. Έτσι, απλά είναι άβολη. Είναι θέμα εξάσκησης. It's okay. Είμαστε okay. Excellent. You're doing great, by the way. This is confusing. Θα πάμε καλά, γιατί είναι πολύ by the way όλο αυτό που μας μαθαίνει. Γιατί έχετε μπερδευτεί ήδη, οπότε τα πάει πέρα. Did you catch that belief? This is confusing. That's a belief. Yeah, how cool is that? You picked up on it. Μόλις ο εγκέφαλος συνέλαβε μια πεποίθηση ότι είναι περίεργο όλο αυτό που μας συμβαίνει σήμερα και είναι άβολο. But if I don't pour them on your head, you're not going to be able to pick them out. So I got to dump them all. Αλλά αν δεν θα τις βάλω στον εγκέφαλό σας, δεν τις πιάσετε. Οπότε πρέπει να το κάνω έτσι όπως το κάνω. Okay. It'll all be easier after this. Όλα θα είναι πολύ πιο εύκολα μετά από αυτό. Everybody ready for the last segment? Είμαστε έτοιμοι όλοι για το τελευταίο κομμάτι. We're almost done with the foundations. All right. The last thing is the S. Το τελευταίο γράμμα λοιπόν είναι το S. Space, που σημαίνει χώρος. Spatial. Yeah. Space, degree, and position. Χώρος, πτυχίο και θέση. It's just the process language, right? This pattern influences the processing department of the filter system. Αυτό το κομμάτι επηρεάζει την διαδικασία που προχωράνε τα φίλτρα. Yeah. So like if I say, I'm going across the street. Εάν πω, sorry, if I say, I'm going across the street. Εάν πω περνάω απέναντι από το δρόμο, across is part of the process. The space part, yes? Look, between here and there, that's a space reference, right? Ανάμεσα στο εδώ και στο εκεί υπάρχει ένας χώρος που έχει να κάνει με το τι βρίσκεται, με το να καταλάβουμε την όλη κατάσταση του που είμαστε. If I were to stand behind the belief that I had, where would I Εάν be? στεκόμουν πίσω από την πεποίθηση που έχω, I know, that doesn't make any sense. δεν βγάζει νόημα. No, please say this all together because maybe I haven't had sense now. No. If I were behind the belief I just had, it wouldn't make any sense. Αν στεκόμουν πίσω από την πεποίθηση που είχα, δεν θα έβγαζε νόημα. Okay. Even though those things that you say may not make sense to the conscious mind, they do give parts of that representation or that roadmap different ways of being created. Ωραία, ακόμα και αν αυτό που λέμε συνειδητά μπορεί να μην βγάζει άκρη, στην ουσία στο υποσυνείδητο
δίνει στοιχεία του χάρτη. Μας δίνει μέσα στο υποσυνείδητο να καταλαβαίνουμε πράγματα. Ακόμα και ενώ ο συνειδητός νους δεν τα πιάνει. I'll give you a prime example of a spatial word that we use all the time. Ωραία, να μας δώσει ένα παράδειγμα που χρησιμοποιούμε όλη την ώρα. How many times have you heard somebody that's having a problem say, I just couldn't get over it? Πόσες φορές έχουμε ακούσει την πρόταση να ακούμε κάποιον να λέει απλά δεν μπορούσα να το ξεπεράσω. Is that common here? Ναι. Το καταλαβαίνουμε αυτή την πρόταση όλοι. No. What is that telling you about the picture in their mind? Τι μας λέει αυτό για την εικόνα του μυαλού τους, ότι δεν μπορούν να ξεπεράσουν κάτι. You may ask that person, what would happen if you could get over it and look down on it? Μπορούμε να κάνουμε την ερώτηση, τι θα γινόταν αν μπορούσες να το ξεπεράσεις και να κοιτάξεις ευθεία πάνω σε αυτό. How would that change it? Πώς θα το άλλαζε αυτό? Even if they say it wouldn't, the change has already been made by the simple fact that you've suggested it. Ακόμα και αν έλεγαν ότι δεν θα έκανε διαφορά και μόνο που το προτείναμε και ακούστηκε αυτό και μπήκε στο υποσυνείδητο, η διαφορά, η αλλαγή έχει γίνει. I'm giving away all the secrets. Oh. You don't? No, I'm giving away all the secrets. No, why do you do that? I don't know. All I right. can't help it. Δίνει πάρα πολλά μυστικά, οκ. Ναι, έχει μπει λίγο βαθιά, λίγο μεγάλη η πληροφορία. Αυτό συνδυάζεται με την βάρκα. Συνδυάζεται με τη βάρκα αυτό. Εμένα αυτό μου έρχεται στο μυαλό. Μια βάρκα. Με τη βάρκα που είχε ναυτία, αλλά τελικά μήπως έχεις ναυτία αφού ακόμη δεν είσαι στη βάρκα. Να φύγει από το... She reminds the metaphor about the boat that she has... The nausea part. Ναι, can connect this with this. Nice. Ναι, ask. Tell me the question one more. Connects to the metaphor. This example, connect with the example that said another time about the boat. The platform and the boat. Αν τα λέω τώρα, τα αγγλικά μου είναι. Do you remember, Jay, do you remember in the former class when you gave us for a friend of yours that she would feel sick by getting on a boat? Oh, no. Yeah. Sorry, yes. I just needed more context. That's what she called now. She combined that with this one. Sure. Remember what I said at the beginning of this lesson too. That's absolutely right. Είναι πολύ σωστό, λέει, αυτό που λες. Και θυμίσου τι είπαμε το που ξεκινήσαμε το μάθημα. We create our reality with the words we use just as much as we describe it. Δημιουργούμε την πραγματικότητά μας με τις λέξεις που χρησιμοποιούμε, το ίδιο έτσι όπως τις περιγράφουμε. That's the point of this foundations lesson. Γι' αυτό το λόγο κάνουμε αυτά τα θεμελιακά μαθήματα. When somebody describes what's going on, they're telling you what they're experiencing in their subconscious, if you listen. Εάν πραγματικά ακούσεις, κάποιος που περιγράφει την πραγματικότητά του, σου λέει τι συμβαίνει στο υποσυνείδητό του. Right? If I teach you what to listen for, then as we learn, you'll figure out how to feed it back. It becomes easy to communicate with people because you're just listening for what is going on in their mind. Εάν σας διδάξω πώς να ακούτε, τότε στο πέρασμα του χρόνου θα καταλάβετε πάρα πολύ καλά πώς μπορείτε να βοηθήσετε κάποιον. Γιατί το να μπορούμε να ακούσουμε το υποσυνείδητο ενός ανθρώπου είναι ο τρόπος να βοηθήσουμε τον άνθρωπο αυτόν. Does that make sense? Το καταλαβαίνουμε αυτό? Είναι αυτό που λέμε ότι μπαίνουμε στη θέση του. Is this thing what we say that we go and we get into his own shoes? I'm sorry, say it one more time. She's asking whether what you say now is what it is. It's like saying that I'm getting in your own shoes. That's a really good way of putting it, Agro. Really good way of putting it. Ναι, μπορεί να το πεις έτσι, λέει. Είναι πολύ ωραίος τρόπος να το πεις. Ναι, απλά αυτό που προσπαθεί να πει ο Τζέι αυτή την ώρα είναι αυτό που μας διδάσκει μέσα από το θεμελιακό αυτό μάθημα είναι να μπορούμε να παρατηρούμε
ακριβώς τη γλώσσα, η γλώσσα δηλώνει πράγματα. Δηλώνει για το χώρο, δηλώνει για το χρόνο, δηλώνει για όλα αυτά τα προηγούμενα που είπαμε νωρίτερα, για την ώρα. Οπότε όταν χρησιμοποιούμε μικρά verbs, τα ρήματα ή λέξεις ή οι αντωνυμίες ή τα ουσιαστικά, έτσι λίγο για να τα βάλω σε μία σειρούλα, τι γίνεται? Μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στη φράση και στο αποτέλεσμα. Παράδειγμα, την τελευταία φράση που είπε και την οποία δεν τη θυμάμαι, όχι τώρα σαν παράδειγμα, μέσα στο μυαλό που λέμε, να τώρα το θυμήθηκα, ότι δεν μπορούσα να το ξεπεράσω αυτό, λέμε, μία φράση. Τι δημιουργεί μέσα στο μυαλό του ανθρώπου, όπως το εκφράζει και το παρατηρείς? Δημιουργεί γιατί είμαστε στο χώρο αυτή την ώρα. Ξεπερνώ σημαίνει υπάρχει ένας χώρος και δεν μπορώ να το περάσω απέναντι. Και η ερώτηση που κάνει πολύ απλά, έτσι φέρνω το παράδειγμα, σου λέει κι αν μπορούσες να το κοιτάξεις από πάνω, άρα αυτόματα τον έχει ξεπεράσει και έχει πάει από πάνω. Και έχει φτάσει στην απέναντι, εκεί που είναι να πάει. Και η ερώτηση είναι τόσο απλή, απλά να μάθουμε να χρησιμοποιούμε τη γλώσσα. Νευρογλωσσικός είναι ο προγραμματισμός. Απλά είναι καινούριο και το καταλαβαίνουμε, οπότε αυτό το confusion είναι φυσικό. Εξάσκηση είναι και αυτό. Να πω κάτι άλλο πάνω σε αυτό. Ναι. Στην ουσία αυτός που λέει δεν μπορώ να το ξεπεράσω είναι κολλημένος κάπου και εμείς με αυτόν τον τρόπο, αυτό που είπε ο Τζέι για το πάνω, στην ουσία τον μετακινούμε ακριβώς. Ναι, σε ένα άλλο χώρο που δεν είναι αυτός, αν μη τι άλλο, είναι κάτι άλλο, το οποίο ίσως αυτό θα βοηθήσει να προχωρήσει. Δηλαδή αν ήταν εδώ και σου λέει δεν μπορώ να το ξεπεράσω και να φτάσω εδώ, έτσι, αν ήσουν εκεί, εμείς τον έχουμε προχωρήσει και του δείχνουμε μια άλλη οπτική. Χρησιμοποιούμε τη γλώσσα, παράδειγμα, και φτάνει εκεί. Αλλάζοντας δύο λέξεις, μια ερώτηση, που όλα αυτά τώρα που μαθαίνουμε έχουν να κάνουν με το χρόνο, με το χρόνο, με το χώρο, όλα αυτά που είπαμε τα προηγούμενα. Έτσι, μας δίνει μερικές από αυτές τις προϋποθέσεις. Γι' αυτό λέγονται προϋποθέσεις ή υποθέσεις. Όλο αυτό το κομμάτι. Και είναι ένα μικρό, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές, αλλά είναι οι πιο κέρυες, οι πιο συνήθεις. Αυτά εμείς αυτά τα θεμέλια θα τα χρησιμοποιήσουμε για να καταλαβαίνουμε τον άλλον. Και εμάς. Και εμάς, καλά, ναι. Εννοείται εμάς, ναι, πρώτα και βέβαια, κύριε. ναι. Είναι επικοινωνία, είναι κομμάτια επικοινωνίας. It's a communication επίσης. Είναι κομμάτια επικοινωνίας. Πώς επικοινωνούμε? Η γλώσσα ουσιαστικά μας περιγράφει, τη χρησιμοποιούμε, το είπαμε στην αρχή, περιγράφει αυτό που έχουμε μέσα μας. Ο κάθε ένας. Με τη γλώσσα το περιγράφουμε και με τη γλώσσα μπορούμε επίσης να κάνουμε αλλαγή. Έτσι. Και μας κάνει πιο συνειδητά αυτά τα κομμάτια της γλώσσας σήμερα. Που έχουν να κάνουν με το χρόνο, με όλα αυτά που λέμε. Δεν έχω ανοιχτεί σε αυτό το σημείο. Να το δω. Με την επίγνωση, με τους κανόνες. Έτσι. Όλα αυτά μας τα κάνει πιο συνειδητά. Με τις πεποιθήσεις, πώς τις κάνουμε. Γι' αυτό τα συζητάμε αναλυτικά. Θα δείτε πώς θα δέσουν όλα αυτά σιγά σιγά. Είναι το πρώτο άνοιγμα. Οκ. Thank you. Brilliant. Ναι. I have no idea what you said. But I know it was brilliant. Ναι, ναι, ναι. That's a belief, yes? Αχα. You're starting to pick up on these, yes. Awesome. So this whole lesson is about beginning to notice the patterns in people's language. Το όλο μάθημα βασικά είναι να μάθουμε να παρατηρούμε τους ανθρώπους πώς μιλάνε. Did you catch the awareness phrase? Πιάσατε την πρόταση της αντίληψης, της επίγνωσης. And the time?
Και το χρόνο στην πρόταση που χρησιμοποίησα. Begin to notice. Αρχίστε να παρατηρείτε. Yeah. Then you can play. Μετά μπορείτε να παίξετε με αυτό. You can play on purpose. Μπορείτε να παίξετε με σκοπό, επίτηδες. Okay. Here's one to play with. Are you ready? Πάμε να παίξουμε. Technique. No, just a phrase. Okay. Now, you may be feeling just a bit confused. Τώρα μπορεί να αισθάνεστε λιγάκι μπερδεμένοι. And that's okay. Και είναι ok αυτό. Because feeling confused means that you're learning new things. Γιατί όταν αισθάνεστε μπερδεμένοι, σημαίνει ότι μαθαίνετε νέα πράγματα. And you just proved that because you're noticing the patterns I'm using now. Και μόλις το καταλάβατε αυτό, γιατί αρχίζετε να αντιλαμβάνεστε τις πατέντες που χρησιμοποιώ τώρα. Didn't you? Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν κάνατε? Bravo. That was fun, wasn't it? Are we have exams? Phyllis is like, thank you. All right. I'm like, oh my God. I apologize for having to administer a small amount of confusion. It's okay. It'll happen again. Συγγνώμη, θα ξανακάνω. It's okay, that's the way we learn. That's a belief, isn't it? Nice. That is the way we learn. That equals learning. Yes. Bravo. See how easy that was? Past tense. Yeah. Did you know why you can't run in a playground? Ξέρετε γιατί δεν μπορείτε να τρέξετε σε μια παιδική χαρά? Sorry. Do you know why you can't run in a campground? Όχι, συγγνώμη. Ξέρετε γιατί δεν μπορείτε να τρέξετε σε μια κατασκήνωση? You can only ran because it's past tense. Ναι. That's an English one. It may not translate. It is actually. Γιατί το run γυρίζει σε run και δεν γυρίζει στα ελληνικά. Εντάξει, έκανε ένα λάθος αυτό με το χρόνο, αλλά το run που χρησιμοποίησε δεν γυρίζει στα ελληνικά για να το κάνουμε το ίδιο. Εντάξει. That was terrible. No, it was very English. It was not terrible. Okay. Εγώ δεν κατάλαβα τι είπε. Το run που είπε, το ρήμα τρέχω, στα αγγλικά είναι run, δεν αλλάζει. Και έτσι όπως το είπε, που εγώ το μετέφρασα, έτρεξα, εννοούσε άλλο χρόνο, αλλά δεν το κατάλαβα έτσι που το χρησιμοποίησε. Και είναι το ίδιο, που ήταν λάθος ρήμα για να κάνει το παιχνίδι. Yes. All right. How does everybody feel about the lesson? Feel okay? Questions? Πώς αισθανόμαστε σε σχέση με το μάθημα? Αισθανόμαστε εντάξει, έχουμε ερωτήσεις? All good? I can see her. Cool. They freeze. So, I promise the technique. Καλλιόπη. Καλλιόπη. Αργυρό, τι κάνεις? Εγώ καλά είμαι, εντάξει. Αρχίζω και το λίγο. Ξέρεις τι, δεν χρειάζεται να τα καταλαβαίνουμε όλα. Εγώ αυτό έχω καταλάβει και το αφήνω και άμα μου ήρθε, δεν πειράζει να το ξέρω και όλα και να τα καταλάβω και όλα. Γενικά δεν μπορώ, οπότε εντάξει. Εμένα γενικά το πρόβλημά μου είναι ότι θέλω να φτάνω στο τέλος. Αυτό είναι το μεγάλο μου πρόβλημα. Το έκανα δήλωση τώρα αυτό, αλλά εντάξει. Δεν σ' άκουσα, συγγνώμη. Λέω αυτό. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι θέλω να φτάνω στο τέλος από την αρχή. Okay, one lady says that I have just declare, I understand and I accept that it's okay not to understand everything because they will come in another time and I will know. And the second lady says that my particular problem is that I want to know from the beginning what in the end happens. Και ξέρω ότι αυτό είναι δήλωση που έκανα τώρα και την παίρνω πίσω. Δεν έχω κανένα πρόβλημα απολύτως. And I know that this is a declaration. I understand this is a declaration and I take it back. I have no problem. Okay, no. Here, watch. That was a difficult problem to have, wasn't it? Αυτό ήταν ένα δύσκολο πρόβλημα να έχεις, έτσι δεν είναι?
Ναι, και εγώ το είχα αυτό και με δυσκόλευε, οπότε είπα κάπως να τα αλλάξω, δεν γίνεται. Παλιά ήταν. Exactly. Last year. Τουλάχιστον, όχι ότι το έχω ξεπεράσει εντελώς, αλλά το προσπαθώ. Now, And Chrisa, you felt confused. she feels super confused. He felt. She felt. Felt, yes. No. Here's the thing. You notice these things happening consciously. Καταλαβαίνετε ότι αυτά τα πράγματα γίνονται συνειδητά. Another secret. Oh my gosh. Okay, I got to work on myself. All right, write this down. Γράψτε. Άλλο ένα μυστικό. Pre-conscious process. Pre-conscious. Η διαδικασία πριν να γίνει συνειδητή. Pre-conscious process. Yeah. Okay. The conscious mind works a little bit slower than the subconscious. Ωραία. Ο συνειδητός νους δουλεύει λίγο πιο αργά από τον ασυνείδητο. So by the time you become aware of the language patterns that you're hearing, οπότε μέχρι να σας είναι αντιληπτά αυτά που καταλαβαίνετε και που ακούτε, the unconscious mind has already processed it. ο υποσυνείδητος νους έχει προλάβει, έχει φτάσει τον συνειδητό και τα έχει επεξεργαστεί ήδη. That's why it may not make sense to you consciously, but it doesn't have to. Γι' αυτό μπορεί να μην σας κάνει κλικ συνειδητά, αλλά δεν χρειάζεται, γιατί έχει τρέξει ο υποσυνείδητος νους, έχει προλάβει το συνείδητο και έχει καταλάβει ήδη αυτό που ακόμα εμείς δεν έχουμε αναγνωρίσει. Now, try to disconnect what's happened the last hour or so. Προσπαθήστε να αποσυνδέσετε τώρα αυτό που έγινε την τελευταία περίπου ώρα. Pretend you could kind of float above and look at the movie of the past hour or so, this training. Sorry, you want us to go back to the movie of the before hour? Just kind of disconnect a little bit from the emotion of the present. Yeah, just kind of float above. Πάμε λιγάκι να πάμε πιο πολύ στη ροή, να αποδεσμευτούμε από το συναίσθημα του τώρα και να είμαστε λίγο πιο από πάνω, πιο ήρεμοι, πιο χαλαροί. If you watch back over the movie, I've been suggesting all of these things that you're noticing the entire time. Αν πάτε πίσω την ταινία που ζούμε αυτή τη στιγμή στο μάθημα, θα παρατηρήσετε ότι όλη την ώρα σας καθοδηγούσα να προσέχετε πράγματα, να παρατηρείτε πράγματα κλπ. I wasn't talking to your conscious mind. Δεν μίλαγα στο συνειδητό νου σας. By the time you became aware of it, your subconscious had already processed those suggestions. Γιατί μέχρι την ώρα που εσείς καταλάβατε και γίνατε συνειδητοί σε αυτό που έλεγα εγώ και καταλάβατε στο εδώ, το υποσυνείδητο είχε ήδη πιάσει από πίσω την κατάσταση και την ήξερε. For the benefit of you learning the training and learning all these little pieces. Και αυτό είναι το όφελος του να μαθαίνετε κομματάκι όλων αυτών των χρήσιμων πληροφοριών. And how much time did I spend on awareness and noticing things? Way before we started talking about it on the slide, by the way. Και πόση ώρα άρχισα να σας μιλάω για αυτά τα πράγματα, του να γίνεστε συνειδητοί και αντιληπτά, να καταλαβαίνετε πολύ πριν ξεκινήσουμε το μάθημα. All the way back to the very beginning. Πάμε τελείως πίσω στην πολύ αρχή. Does that make sense? Το καταλαβαίνετε αυτό? I just want to be transparent that we're doing what I'm teaching you. Απλά θέλω να είναι κατανοητό, διαυγές κατανοητό, το ότι αυτό που κάνουμε εδώ τώρα, πρακτικά, είναι αυτό που σας μαθαίνω. Does that all make sense? Το καταλαβαίνετε αυτό? Try not to hate me. Προσπαθήστε να μην με μισήσετε. I apologize, I didn't mean it before. Εγώ δεν θυμάμαι πώς άρχισε η κουβέντα. Καθόλου. She doesn't remember how the whole talk began. Δεν θυμάμαι τίποτα. Ούτε εγώ. Εντάξει, δεν είμαι μόνη. Εντάξει, αργυρό τουλάχιστον. Κοίτα, αγάπη,
Εγώ μάλλον δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα αυτό που είπε. Ακόμα το δουλεύω μάλλον. Δεν θυμάμαι πριν 2 ώρες τι λέξη... Απόστροφη, δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι πριν 2 ώρες τι αρχίσαμε να λέμε. She doesn't recall even what we started talking about 2 hours before. I know. Είναι φυσιολογικό. That's totally okay. Εγώ το έχω και με το ότι ξεχνάω, οπότε δεν είναι κάτι αφύσικο για μένα. It's totally okay. Πότε το αποφάσισες, Αργύρο? Εσύ το αποφάσισες, Αργύρο, αυτό. Δεν ξέρω. Το έχω από μικρή πάντως αυτό. Κάτι ξεχνάω πάντα. Ιδίως όταν ταξιδεύω. Okay. Αυτά. You all did great. The techniques are going to be so simple compared to this. You'll go, why are they so simple? Because you'll feel like my favorite metaphor about this is okay, so I'm from America. So what's like a really slow car here? Oh, 600. A what? A Fiat 600. A Fiat. All right. So it's the difference between a Fiat, is it 600? Mm-hmm. Yeah. And a Bugatti. You know Bugatti? No. Μάτσε, Ferrari πες, για να το έχουμε. Ferrari. Okay. Μπουκάτι δεν είπε. Τι είπε, Μπουκάτι δεν είπε. Bugatti. Bugatti είναι μάρκα, ναι. Bugatti. What's the top speed of a Bugatti? 240 miles an hour. Which is Wow. like 320 kilometers an hour, something like that. Over 300 kilometers an hour. Yeah. What's the top speed of the Fiat? 170 maybe? Maybe 170. So at 150, is the Fiat working hard? Yeah. Harder than Bugatti? Yeah, it's aching. Right. It's all it can do to do the one, right? But the Bugatti's like, yeah, whatever. No big deal. Right. Today you become Bugattis. Oh, okay. You're muted, so she's like, yeah, I can be a Bugatti. Yeah. Yeah, I like it. Why not? Yeah, why not, right? Would you rather be a Fiat or a Bugatti? Τι θα προτιμούσαμε να είμαστε? Μπουκάτι, εννοείται. Τι θα προτιμούσαμε να είμαστε? Fiat. No. You deserve to be a Bugatti. Doesn't mean you have to go 150, but when you do, it's effortless. Ναι, μπορούμε να πάμε 150, αλλά χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Right? I don't know why I like that metaphor. Δεν ξέρω γιατί μου αρέσει η μεταφορά αυτή. Excellent. Is everybody good? Questions? Μπορούμε να ρωτήσουμε κάτι, είμαστε καλά, θέλουμε κάτι? Before we get into the techniques, we'll take a short break so everybody can kind of like go, including me, by the way, because I get just as deep into confusion as I help you get. Good? Και αυτός δεν μπερδεύεται με εμάς, και αυτός μπαίνει βαθιά με εμάς, όχι μόνο εμείς. Oh, brilliant. Okay, let's take a 10-minute. We'll be back at 6:30. And then we'll go into 2 very simple techniques. These techniques will feel so much like a Bugatti is just cruising. No problem. Πότε πήγε 6:30, δεν πήρα χαμπάρι. Στις 6:30 γυρίζουμε πίσω και θα κάνουμε 2 απλές τεχνικές που θα αισθανθούμε σαν το πολύ καλό αυτοκίνητο. Ναι. Ανυπομονούμε. We can't wait. Excellent. 10 minutes. 10 minutes. See you in a few. Okay. Bye-bye.